Γιάννη, καλημέρα. Ξέχασα τον κύριο Προκοπίου. Δεν θα μου χαρίσετε, νομίζω. Είναι ασυγχώρητο το λάθος. Καλημέρα, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλά, καλά. Πώς νιώθετε μετά από την χθεσινή ανακοίνωση, κύριε Καρογιάν? Σας ρωτήσαμε πολλές φορές στο παρελθόν, εάν όντως η πλατφόρμα των 5 και μετά η συνεργασία των δημοκρατικών δυνάμεων θα είναι μαζί σας στις βουλευτικές. Τώρα έχουμε και την απάντηση. Ναι. Τώρα έχουμε δεδομένα, έχουμε γεγονότα. Mm-hmm. Τότε ήταν υποθέσεις. Ναι. Μόνο ικανοποίηση και χαρά μας προκαλεί αυτή η εξέλιξη. Αναμφίβολα σε μια δύσκολη περίοδο και για τον τόπο και ευρύτερα για το πολιτικό και κομματικό σύστημα. Το ότι ενώνουμε δυνάμεις άνθρωποι της Δημοκρατικής Πράξης με ανθρώπους οι οποίοι είτε ανήκαν σε κόμματα είτε είναι... Ήταν ακομμάτιστοι οι άτομα που ανήκαν στους ευρύτερους άλλους χώρους που θέλουν να συμπράξουν, να συμπορευτούμε και να συνδιαμορφώσουμε το όραμα, αλλά και να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε αυτά που μπορούμε να βελτιώσουμε και σε ό,τι αφορά την νοοτροπία και σε ό,τι αφορά τις πολιτικές προτάσεις και σε ό,τι αφορά το βάθος και την έκταση των ιδεών που θα κυκλοφορήσουν, θα ζυμωθούν και θα μετουσιωθούν και σε πολιτικές προτάσεις την αμέσως επόμενη περίοδο. Επομένως, είναι μια θετικότατη εξέλιξη. Αυτό θεωρώ ότι δημιουργεί μια άλλη δυναμική στο ευρύτερο κίνημά μας. Όμως, όπως έχει πει και ο Άγγελος ακούγοντας τον προηγουμένως, ναι, ο τόπος χρειάζεται δυνάμεις που σε ό,τι αφορά το Κυπριακό θα στηρίζονται στον διεκδικητικό ρεαλισμό. Ναι. Σε ό,τι αφορά όμως τα υπόλοιπα ζητήματα, χρειάζονται ναι, μετριοπάθεια, χρειάζονται συνθέσεις. Χρειάζεται να αλλάξουμε νοοτροπία, να μπορούμε να ακούσουμε, όχι μόνο να λέμε, και να ακούσουμε και άλλες πολιτικές δυνάμεις, mm-hmm. που στο τέλος της μέρας να διαμορφώσουμε εκείνες τις συνθήκες που να οθήσουμε τον τόπο μας κάποια βήματα μπροστά. Χρειάζεται και πυγμή όμως ταυτόχρονα. Γιατί ο κύριος Βότσης πριν είπε ότι δεν θα κονταροκτυπηθούμε. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που πρέπει να δείξεις πυγμή και πρέπει να προσπαθήσεις και δυο και τρεις φορές. Γιατί το να είσαι μόνο μετριοπαθής, mm-hmm. Μπορεί κάποιοι να το παίρνουν ότι είσαι και πιο αδύναμος. Και δεν μιλάω για τον κόσμο. Είναι μιλάω... δύο διαφορετικά πράγματα. Ναι. Το να έχεις πυγμή mm-hmm. είναι η δύναμη των ιδεών, η δύναμη των πολιτικών προτάσεων, αλλά και η αιμονή και η επιμονή σου. Ναι, ναι. Να δημιουργήσεις προϋποθέσεις για να υπάρξουν καλύτερα πράγματα. Mm-hmm. Αυτό είναι το ένα. Αν όμως υπάρχει και η άλλη, η διαστρεβλωμένη έννοια της πυγμής, δηλαδή σώνει και καλά από το πρωί μέχρι το βράδυ, είτε υπάρχουν ουσιαστικά θέματα, είτε υπάρχουν διαφορές, είτε δεν υπάρχουν, να έχουμε άγονες αντιπαραθέσεις, ανούσιες συγκρούσεις, που στο τέλος ούτε εξυπηρετούν τον τόπο, ούτε εξυπηρετούν το κράτος, ούτε εξυπηρετούν και τους πολίτες. Επομένως, σε όλα αυτά είναι ωραία τα λόγια, το είπατε προηγουμένως. Και ξέρετε τι λένε οι πολίτες. Ακούμε τις πράξεις τους και βλέπουμε τα λόγια τους. Λοιπόν, όλα αυτά συνθέτουν ένα σκηνικό το οποίο είναι φοβερό. Ένα σκηνικό που οδηγεί σε τρεις λέξεις. Ανασφάλεια, απαξίωση, που είναι εξίσου σημαντικό, και αδράνεια. Ναι. Δηλαδή, ο κόσμος πλέον έχει παραδοθεί. Και ξέρετε κάτι, ο κόσμος αγρίεψε και λίγο. Αν θέλετε, βεβαίως. Γιατί υπάρχει και η πανδημία και όλο αυτό που ζούμε. Αλλά το τελευταίο διάστημα, με όλα τα σκάνδαλα που έχουν ξεσπάσει, τη διαφθορά, κάθε μέρα βγαίνουν και καινούρια. Και δεν μιλάω μόνο για το Αλ Τζαζίρα, μιλάω και για τα άλλα εδώ που συμβαίνουν καθημερινά. Γιατί εκτός από τα χρυσά διαβατήρια, έχουμε και άλλα σκάνδαλα. Και πολλά δυστυχώς στην Κύπρο, στη μικρή αυτή Κύπρο. Και εκτός από την εξαγρίωση, εκτός από την πανδημία και αυτό το σκηνικό, έκαναν τον κόσμο πλέον να χάνει και την υπομονή του. Να σας πω, κύριε αγαπητού, όταν μιλούμε για βεβαιότητες, που είπα προηγουμένως, mm-hmm. ενώ με αυτά που γνωρίζαμε ως δεδομένα τα προηγούμενα χρόνια, δυστυχώς και με την πανδημία και με όλα αυτά που συμβαίνουν, έχουν ανατραπεί. Ναι. Ο κόσμος πλέον δεν ξέρει η επόμενη μέρα τι θα του προκύψει. Ένα. Όταν μιλάμε για ανασφάλεια, βεβαίως μιλάς για ανασφάλεια, διότι είναι ζητήματα που αφορούν την εθνική επιβίωση του τόπου με μια Τουρκία η οποία προκαλεί και δεν ξέρουμε πού θα το φτάσει, πού θα το πάρει στη βάση και του δικού της εσωτερικού ακροατηρίου, αλλά και στη βάση των δικών της γεωστρατηγικών παιγνίων. Και από την άλλη πλευρά, έχουμε την ανασφάλεια του κόσμου σε ό,τι αφορά τη ζήση του. Δηλαδή, ας πούμε, με όλη αυτή την κατάσταση, επιχειρήσεις κλείνουν, ο τζίρος δεν υπάρχει, δημιουργούνται τεράστια προβλήματα, απολύσεις, ανεργία. Νέα παιδιά που έρχονται, που
έχουν φτιάξει τα όνειρά τους και βλέπουν αυτά τα όνειρα να ψαλιδίζονται. Όλα αυτά λοιπόν δεν δημιουργούν ανασφάλεια και απαξίωση. Όταν λοιπόν ο κόσμος έχει όλα αυτά τα προβλήματα, να έχει τους κινδύνους από έξωθεν, να έχει τη θεσμική κρίση, να έχει την ηθική κρίση, να έχει κρίση οικονομική με όλα τα παρεπόμενα. Αυτό λοιπόν δεν οδηγά σε απαξίωση και να βλέπει τις πολιτικές δυνάμεις αντί να μαζευτούν, να βάλουν κάτω τις προτεραιότητες, να πούμε ότι αυτός ο τόπος διέρχεται μια πολύ σοβαρή κρίση και δεν χωρούν πλέον πυγμοί εντός εισαγωγικών, συγκρούσεις, αντιπαραθέσεις, λαϊκισμούς, πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν ποτέ. Όμως τα λέμε γιατί θέλουμε να χαϊδέψουμε φτιά, να κερδίσουμε πόντους. Όλα αυτά είναι αυτά που οδηγούν στην απαξίωση και στο τέλος, ως σούμα, φτάνουμε σε ποιο σημείο. Στην εθνική κατάπτωση. Mm-hmm. Δεν υπάρχει πλέον αυτό το αίσθημα του κόσμου. Είμαστε ένας λαός, είμαστε μια χώρα, είμαστε μια πατρίδα που θέλουμε να έχουμε και αυτή την αυτοεπιβεβαίωση, ότι κάτι κάνουμε. Έχουμε γίνει διεθνώς ρεζίλι με όλα αυτά που έχουν συμβεί. Το ειδικό βάρος μας μέρα με την ημέρα μικραίνεται και στο ευρύτερο πεδίο ευρωπαϊκών και άλλων, γιατί όλα αυτά τα μηνύματα και όλα αυτά που ζούμε, αυτά πάνε και στο εξωτερικό. Άρα λοιπόν, για ποια αξιοπιστία μιλούμε, για ποια, τι αξιοπρέπεια θα δώσουμε στον κόσμο. Και επιπρόσθετα, πρέπει να έχουμε και μια απάντηση. Τι εισηγούμαστε στους νέους ανθρώπους, τι πρέπει να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, να μεταναστεύσουν, δηλαδή τα μυαλά αυτού του τόπου. Που δόξα τω Θεώ έχει πολλά νέα μυαλά. Αυτοί οι άνθρωποι θα πάνε να ζητήσουν το μέλλον τους κάπου αλλού και όχι στην πατρίδα τους που μπορεί να διαμορφώσει συνθήκες για ένα καλύτερο μέλλον. Αυτά είναι πολλά, αλλά είναι εφιαλτικά. Και ξέρετε, οι πολίτες τι θέλουν από τις πολιτικές ηγεσίες. Θέλουν ένα πράγμα. Σύνεση, υπευθυνότητα, να είναι σε θέση ακόμα και να θυσιάσουν μικρά κομματικά ωφέλη για το ευρύτερο συλλογικό. Μα πότε θα γίνει αυτό? Ακούστε. Γιατί πραγματικά παραδοσιακά δεν έχει συμβεί. Κυρία Αγαπητού, να σας πω ένα πράγμα. Ξέρω περιστάσεις στο εξωτερικό, στο παρελθόν. Μάλιστα. Όπου πράγματι υπήρξε ρομογνωμία. Να σας πω, όταν είχαμε τον εθνικό στόχο για να ενταχθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Θυμάστε τότε λαός, ηγεσία, πολιτικές δυνάμεις. Ανεξαρτήτως των όποιων διαφορετικών προσεγγίσεων είχαμε, δώσαμε χέρια, κάναμε μια συλλογική προσπάθεια. Γιατί ήταν ένας στρατηγικός στόχος. Ναι. Και όλοι μαζί το πετύχαμε. Δεν ήταν προνόμιο ή επίτευγμα του ενός ή των δύο. Σωστά. Αλλά για τα μικρά, για τα καθημερινά, για την αδιαφάνεια, λοιπόν, για πάμε... όλα στο φως. Αυτό το όλα στο φως θα έρθει ποτέ? Να σας πω, είναι πάλι είστε δύο θέματα. Είστε αισιόδοξος? Ακούστε, από φύση είμαι αισιόδοξος. Όμως όλα αυτά που βλέπω, όλα αυτά που γίνονται και η προϊστορία, με κάνει να είμαι απαισιόδοξο. Γιατί συνήθως την πληρώνουν τα μικρά ψάρια. Και τα μεγάλα ψάρια την γλιτώνουν. Ένα. Δεύτερον, και αυτό είναι και από κύμα, είναι απότοκο και το κατεστημένο που υπάρχει. Mm-hmm. Και να το πούμε καθαρά και το κατεστημένο, το οποίο είναι ισχυρές φαμίλιες εντός εισαγωγικών, οι οποίες καθορίζουν και το μέλλον αυτού του τόπου δεκαετίες τώρα. Λοιπόν, λέγοντας το αυτό, είμαι απαισιόδοξος γιατί. Πάρτε το τελευταίο παράδειγμα, να μιλήσουμε καθαρά. Ναι. Και εγώ θέλω να μιλούμε καθαρά. Χωρίς να πλήττουμε τον πυρήνα της αξιοπρέπειας του όποιου θεσμού, του όποιου αξιοπαντούχου, με σεβασμό πάντοτε. Ας πούμε, θέματα διαφθοράς διαπλοκής. Ναι. Εδώ και εβδομάδες, για να μην πω μήνες, υπάρχει μια διελκυστίδα ανάμεσα σε δύο θεσμούς απαραίτητους για τον τόπο, που θεωρώ ως θεσμοί μπορούν να συμβάλλουν τα μέγιστα προς την κατεύθυνση χτυπήματος της διαφθοράς και της διαπλοκής. Mm-hmm. Εδώ και εβδομάδες και μήνες βλέπουμε αυτή τη σύγκρουση. Γενικού Εισαγγελέα, Γενικού Ελεγκτή, για να το αντιληφθούμε. Μάλιστα. Ο καθένας με τις αρμοδιότητες του, μάλιστα. Ο καθένας με τις ικανότητες του. Μιλούμε για θεσμούς τώρα. Mm-hmm. Φτάσαμε στο σημείο αντί αυτοί οι θεσμοί να έχουν συνέργεια, να συνεργάζονται ο καθένας στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων του, βλέπουμε ένα γαϊτανάκι καθημερινά. Ποιος θα πει περισσότερα, ποιος θα πάρει περισσότερα και τι θα κάνει. Εδώ είναι θέμα πρωταγωνισμού του Α ή του Β θεσμού. Εδώ είναι μια συλλογική απέτηση, μια εθνική απέτηση, η διαφθορά και η διαπλοκή να χτυπηθεί. Ναι. Επομένως, ενώνοντας τις δυνάμεις τους και τις αρμοδιότητες και τις δεξιότητες τους, αυτοί οι δύο θεσμοί θεωρώ μπορούν να υπηρετήσουν το συλλογικό καλό και μπορούν από κοινού να χτυπήσουν όλους αυτούς οι οποίοι χρησιμοποιούν το αξίωμα ή χρησιμοποίησαν συνθήκες για να πλουτίσουν
σε βάρος του κράτους ή για να κάνουν τα διάφορα άλλα πράγματα. Άρα να συμπεράνω ότι κι εσείς είστε υπέρ στο να δοθούν στον γενικό ελέγκτη. Όχι, να συμπεράνω ότι είμαι υπέρ. Στη βάση των συνταγματικών αρμοδιοτήτων του κάθε θεσμού, γιατί εγώ δεν προσωποποιώ τους θεσμούς. Σήμερα σε ένα θεσμό υπηρεσία. Μπορεί να είσαστε εσείς, αύριο μπορεί να είναι κάποιος. Είναι θεσμός. Mm-hmm. Και πρέπει να μάθουμε να σεβούμαστε τους θεσμούς. Είτε μας αρέσουν τα πρόσωπα, είτε δεν μας αρέσουν. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να πω κάτι εναντίον ούτε του ενός θεσμού, ούτε του άλλου, σε επίπεδο προσωπικό. Μάλιστα. Εδώ μιλάμε όμως σε μια κοινή προσπάθεια που πρέπει να συνεργαστούν για να μπορέσει να χτυπηθεί ο καθένας στις αρμοδιότητες του. Και λέω παραδείγματα, κύριε αγαπητού, μου αρέσει να λέω πάντα παραδείγματα. Τι έγινε στην Ιταλία? Μιλούμε για μια μεγάλη ιστορία, η οποία υπήρξε η μετάβαση της Ιταλίας από την πρώτη στην δεύτερη δημοκρατία, με την επιχείρηση καθαρών χεριών, mm-hmm. που δεν ήταν υπόθεση του ενός ή των δύο. Ήταν υπόθεση πολλών τμήματων, δικαστών, της ειδικής οικονομικής αστυνομίας, ακόμα και του δημοσιογράφου, όλου του συστήματος. Υπήρχε ένα pool, έτσι ονομαζόταν, mm-hmm. το οποίο μάζεψε τα στοιχεία, τα αξιολόγησε, συνεργάστηκαν και χτύπησαν. Έκλεισε το Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα, έκλεισε το Σοσιαλιστικό Κόμμα, μπήκαν σε μια νέα εποχή. Πάρτε το παράδειγμα στην Ιταλία πάλι, όταν χτυπήθηκε η Σαρανταποδαρούσα, δηλαδή η μαφία με λίγα λόγια. Τι έγινε αυτό? Το ίδιο πράγμα. Ένα pool πάλι δικαστικών ανθρώπων, οι οποίοι μπορούσαν να αποκωδικοποιήσουν τραπεζικούς λογαριασμούς, να κάνουν 100 πράγματα. Είχαν την νομοθεσία με 1000 βάσανα, την πήρα, γιατί τότε υπήρχε και η συνέργεια του κράτους μαζί με την μαφία σε διάφορα της επίπεδα, και αυτό αποκαλύφθηκε και μάλιστα με πολύ σημαντικούς παίχτες τότε του κράτους. Ναι. Και το αποτέλεσμα, έχασαν τη ζωή τους κάποιοι δικαστικοί που ήταν αφοσιωμένοι, ήταν ορκισμένοι να υπηρετήσουν αυτόν τον οποίο ανέλαβαν, και δεν την εξολόθρευσαν, όμως της έκοψαν πολλά πόδια. Μάλιστα. Ακόμα και ο αρχηγός του Θόλου, τότε που ονομαζόταν, τον είχα συλλάβει με πολλούς άλλους. Τι θέλω να πω λοιπόν? Εδώ στην Κύπρο μπορούμε να κάνουμε κάτι παρόμοιο? Ναι, εγώ, χρειάζεται η βούληση. Ναι. Χρειάζονται εκεί που χρειάζονται αλλαγές στο νομοθετικό πλαίσιο να το κάνουμε. Να δώσουμε εξουσίες επιπρόσθετες στους θεσμούς εκείνους οι οποίοι εντέλλονται να κάνουν αυτή τη δουλειά. Πέστε μου. Ποιο είναι το πρακτικό όφελος όταν αυτοί οι δύο θεσμοί συγκρούνται από το πρωί μέχρι το βράδυ και φτάνουμε στο σημείο σήμερα να διακυβεύεται να μην ψηφιστούν προϋπολογισμοί για αυτό το θέμα? Πώς και το να δίνετε χωρίζουμε... αλήθεια το συγκεκριμένο? Εγώ θα σας απαντήσω. Παρακαλώ. Είμαι εναντίον των πλαστών διλημάτων. Εγώ πάντοτε ξεκινώ και δεν αφισβητώ πρώτα απ' όλα στο Κυπριακό παλιά των πατριωτισμών κανενός, όπως και τώρα δεν θέλω να αφισβητήσω την εντιμότητα κανενός. Mm-hmm. Το δικαστήριο, οι ειδικοί είναι αυτοί που θα αποδείξουν αν κάποιος είναι έντιμος ή κάποιος δεν είναι έντιμος. Αν κάποιος ενέχεται ή κάποιος δεν ενέχεται. Η στοχοποίηση είναι εύκολη όμως. Και ταυτόχρονα αυτή η τεχνητή, ο τεχνητός διχασμός, αυτή είναι υπέρ ενός πράγματος, άρα σημαίνει ότι είναι διεφθαρμένη. Ο άλλος είναι εναντίον, σημαίνει δεν είναι διεφθαρμένος. Ναι. Αυτά είναι... τα θεωρώ ως παιδίστικες αντιλήψεις. Δεν είναι ποιότητες αντιλήψεις. Δεν μπορείς να χαρακτηρίζεις εύκολα έναν άνθρωπο γιατί έχει μια θέση, μια άποψη ή αντικρίζει ένα θέμα, μια κρίση με τη γνώμη του. Τι λέει, την καταθέτει. Ας γίνει το χωνευτήρι, ας γίνουν οι θέσεις και στο τέλος να υπηρετήσουμε το κοινό καλό. Πέστε μου, πρακτικά, πώς θα χτυπηθεί η διαφορά και η διαπλοκή όταν ο ένας θεσμός αφισβητεί τον άλλο? Και όποιο μπορείς να βγει, θα το αφισβητεί ο άλλος. Και τι θα εισπράξει ο απλός ο πολίτης κάτω που κάθεται? Κάνουν τα ίδια. Για χρόνια πολλά περάσαμε χρηματιστήριο, περάσαμε φούσκα κινήτο, περάσαμε την κρίση των τραπεζών και την κατάρρευση τράπεζας συν όλα τα άλλα που υπήρξαν. Υπήρξαν τα κουρέματα, υπήρξαν 100 πράγματα και ο κόσμος κάθεται και λέει και ποιοι την πλήρωσαν. Και πολλές φορές δηλώσεις που γίνονται, εγώ λέω με καλή διάθεση από διάφορους, πάνε στο δικαστήριο και μόνο και μόνο για κάποιες δηλώσεις, γιατί στοχοποιήθηκαν ή κατηγορήθηκαν ή ενοχοποιήθηκαν πριν ακόμα εξεταστεί αυτό το πράγμα, κέρδισαν τις δίκες. Αυτό το πράγμα λοιπόν βοηθά τον κοινό στόχο? Ερωτήματα βάζω. Η δική μου η άποψη είναι απλή, όχι, δεν τον βοηθά. Τον δυσκολεύει. Και τέλος, εκείνοι που θέλουν να χτυπηθεί διαφθορά και διαπλοκή, αυτοί θα μείνουν μόνο με την προσδοκία. Γιατί στο τέλος πάλι δεν θα γίνει τίποτε. Δεν μου απαντήσατε για το ότι μπαίνει μπροστά ο Γενικός Ελεγκτής και ο ρόλος του για τον προϋπολογισμό. Ότι δεν ψηφίζουμε τον προϋπολογισμό, αν δεν δοθούν στον Γενικό Ελεγκτή τα έγγραφα. Εγώ το εντάσσω σε ένα γενικό. Πρώτα απ' όλα, η κάθε πολιτική δύναμη θα αξιολογήσει την κατάσταση. Ναι, ναι. Και όχι μόνο την παρούσα κατάσταση. Θα πρέπει να ξέρει και κάθε κίνηση την οποία κάνει, τι σημαίνει η επόμενη μέρα για το κράτος,
Τι σημαίνει για τους πολλούς, για τους πολίτες. Γιατί ο προϋπολογισμός δεν είναι μόνο εκτιμάς τα έξοδα σου και τα έσοδα σου. Υπάρχουν και συμβάσεις που το κράτος ανέλαβε από το παρελθόν. Τουλάχιστον στη Βουλή, όταν είμαστε χρόνια πολλά, ξέρουμε ότι ο προϋπολογισμός έχει και μεγάλα κονδύλια που αφορούν προηγούμενες συμβάσεις του δημοσίου, συν πολλά άλλα. Έχουμε τις συντάξεις, έχουμε 100 πράγματα. Ναι, ναι. Έχουμε υποχρεώσεις σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση σε διάφορους τομείς. Άρα λοιπόν η κάθε πολιτική δύναμη θα το εκτιμήσει και θα το αναλύσει. Είναι δικαίωμα της. Από εκεί και πέρα όμως έχει δικαίωμα και αυτή η δημοκρατία να προχωρήσει. Έχει δικαίωμα και αυτό το κράτος να προχωρήσει. Και βέβαια η οικονομική πολιτική πάντοτε είναι πολιτική κυβέρνηση. Ανεξαρτήτως ποια κυβέρνηση είναι. Mm-hmm. Είναι μπορεί να συμφωνείς, μπορεί να διαφωνείς, yeah. μπορεί να έχεις διαφορετικές προσεγγίσεις. Στο τέλος θα λες αυτό. Όμως το να πηγαίνεις και να λες ότι χωρίζω τον κόσμο σε αυτούς που υποστηρίζουν τους εφθαρμένους και αυτούς που δεν υποστηρίζουν, που είναι οι αδιάφθοροι, ακριβώς με αυτά τα τεχνητά ή τα πλαστά διλήμματα, το θεωρώ ως πισωγύρισμα. Δεν το θεωρώ ότι προάγει τον πολιτισμένο δημόσιο διάλογο. Υπάρχουν επιχειρήματα ένθεν και ένθεν που μπορούν να τεθούν και στο τέλος να κριθούν από τον ίδιο τον κόσμο. Όμως οι εύκολες ατάκες είναι τόσο εύκολο στο δικό μας λεξιλόγιο να στοχοποιήσουμε. Δηλαδή να κάνουμε κακό κάποιου ή να τον παρουσιάσουμε στην κοινωνία ότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος προκαλεί όλα τα προβλήματα. Όλα αυτά δεν βοηθούν ούτε τον πολιτικό πολιτισμό, δεν βοηθούν πάνω απ' όλα τους πολίτες. Γιατί το είπατε προηγουμένως, οι πολίτες πέρα από τα σοβαρά γενικά θέματα έχουν και τα θέματα της καθημερινότητας. Ναι. Για τη γραφειοκρατία, ποιος ασχολήθηκε, που πνίγει όλα αυτά τα πράγματα. Για τα έσοδα που το κράτος έπρεπε να έπαιρνε από διάφορους που κέρδισαν στο παρελθόν, οι οποίοι δεν έχουν ούτε καν φορολογικούς φακέλους. Ή ότι που ουσιαστικά δύο απομυζούν... μέτρα και δύο σταθμά. Άρα λοιπόν, όλα αυτά, πέστε μου, έχουν λογική. Αυτά τα πράγματα βοηθούν τον τόπο. Λοιπόν, τότε. Και εμείς το φιλοδοξούμε, δεν είπα ότι θα το καταφέρουμε. Mm-hmm. Όμως φιλότιμα η δημοκρατική παράταξη μαζί με τη συνεργασία των δημοκρατικών δυνάμεων. Θα αλλάξει το όνομα τώρα, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, κύριε Καρολιά. Όχι, το όνομα είναι. Η συνεργασία είναι. Δημοκρατική παράταξη, συνεργασία δημοκρατικών δυνάμεων. Δεν ήταν θέμα καλεσθησίας. Αυτή είναι μια. Αυτό είναι ο τίτλος, είναι το όνομα της συνεργασίας των δύο δυνάμεων. Φιλοδοξούμε όμως να εντάξουμε στο δημόσιο διάλογο κάποιους σπόρους. Και για τον πολιτικό πολιτισμό και για τον τρόπο που γίνεται ο δημόσιος διάλογος, mm-hmm. πάντοτε με σεβασμό και εκτίμηση. Γιατί πρέπει να προσβάλλω κάποιον για να πω το επιχείρημά μου? Γιατί πρέπει να πληγώσω την αξιοπρέπεια ενός ανθρώπου για να αποδείξω εγώ ότι είμαι πιο σωστός ή πιο καλός? Mm-hmm. Μπορώ να εκφέρω τον πολιτικό μου λόγο, μπορεί να καταθέσω τις ιδέες, πάνω απ' όλα όμως, στόχος μας. Να μπούμε στις νέες ιδέες. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι που θα βάλουν και βάζουν νέες ιδέες. Μιλούμε για οικονομία. Ποια είναι η οικονομία? Αυτή που είχαμε μέχρι τώρα. Mm-hmm. Άποψή μας είναι ότι αυτή που είχαμε να μπορέσουμε να την κρατήσουμε όπως μπορούμε να κρατήσουμε. Υπάρχει όμως και η νέα οικονομία. Υπάρχει η πράσινη οικονομία που η Ευρώπη την έχει στην ατζέντα της και εμείς την έχουμε μόνο σε περιθωριακές συζητήσεις. Να μιλήσουμε για την ποιότητα των κοινωνικών παροχών του κόσμου. Να μιλήσουμε για το κράτος και τους βραχίονες του, η γραφειοκρατία που ξεφτελίζουν την ανθρώπινη προσωπικότητα κάθε μέρα. Να μιλήσουμε όμως και για τις ευάλωτες ομάδες αυτές που χτυπήθηκαν από τη μοίρα. Δηλαδή από αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι σήμερα είναι αξιοπρεπείς άνθρωποι, οι οποίοι όμως κλαίν μέσα τους, παρουσιάζονται όμως ανθρώπινα έξω και στο τέλος της μέρας τους έχουμε στο περιθώριο. Πολλά είναι αυτά τα θέματα. Ναι. Και το τελευταίο, να μου επιτρέπετε, κύριε Αγαπητέ. Βεβαίως. Διαρωτούμαστε γιατί αυτός ο τόπος δεν κάνει βήματα μπροστά. Σας το είπα ξανά και θα το λέω όσον έχω δύναμη. Ένα απλό πράγμα είναι. Δεν έχει σημασία ποιος είναι στην κυβέρνηση. Όποιος είναι στην κυβέρνηση, πρέπει όλοι να συμβάλλουμε στο να γίνουν πράγματα καλά στον τόπο. Τι κάναμε μέχρι σήμερα? Αν η κυρία Αγαπητέ είναι στην κυβέρνηση και εγώ με αντιπολίτευση, εγώ θα φροντίσω ό,τι πει. Ό,τι κάνει να το ροκανίσω. Mm-hmm. Γιατί δεν θέλω να πιστωθεί τις όποιες επιτυχίες, ναι. γιατί θέλω την επόμενη πενταετία να είμαι εγώ στη θέση της. Αποτέλεσμα. Ακόμη και καλές σκέψεις, καλές προθέσεις, καλά πράγματα υπάρχει η όποια κυβέρνηση. Φροντίζω να τα ακυρώσω mm-hmm. για να προλιάνω το έδαφος για την δική μου υποψηφιότητα την επόμενη πενταετία. Αποτέλεσμα. Περνά μια πενταετία ως επιτοπλίστων άγωνη. Οι μεγάλες μεταρρυθμίσεις δεν γίνονται γιατί δεν υπάρχουν οι απαιτούμενες συνενέσεις και συγκλήσεις. Και στο τέλος ποιος υποφέρει? Η κοινωνία,
ο απλός πολίτης. Μέχρι την επόμενη πενταετία που θα πάω εγώ, και εσείς θα μου πείτε, ό,τι μου έκαμε, θα σου τα κάνω πολλαπλάσια. Είς διπλούν. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ το ίδιο, την ίδια λογική του ροκανίσματος. Περνά ακόμα μια πενταετία, οι μεταρρυθμίσεις μένουν. Και φτάνουμε στη Σούμα. Χώρες που πριν χρόνια εμείς καμαρώναμε ότι είμαστε στην ιεραρχία πολύ πιο ψηλές. Mm-hmm. Πριν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιλώ για Κροατία, ναι. Μιλώ για Πολωνία, διάφορες άλλες χώρες. Τις βλέπεις τώρα αυτές οι χώρες να κερδίζουν μέρα με τη μέρα και να ανεβαίνουν στην αρχαία και εμείς από εκεί που είμαστε πάμε και πιο κάτω. Αν αυτή είναι η προοπτική μας και αν αυτό είναι το μέλλον, τότε λυπούμε, αλλά είμαστε στην άξη της τύχης μας. Mm. Σας τα λέω κοφτά, σας τα λέω καθαρά. Εγώ έτσι θέλω, είναι διαπιστώσεις, χρειάζονται όμως προτάσεις. Χρειάζεται να μάθουμε να ακούμε, να συθέσουμε, να ενώσουμε δυνάμεις. Όχι πλέον αφηγήματα που να χαϊδεύουν φτιά, αλλά στο τέλος να μένουν τα προβλήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καρογιάννη. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε. Έχουμε πολλά να λέμε και θα δούμε και πότε θα κλειδώσει και το ψηφοδέλτιο. Σας πω, το ψηφοδέλτιο είναι σχεδόν έτοιμο. Όμως τώρα χρειάζονται οι τελευταίες πινελιές από όλους. Έχουμε να διαχειριστούμε και άλλα θέματα τώρα, είναι και το θέμα του προπολογισμού συμπολών άλλων πραγμάτων. Όμως υπάρχει χρόνος για όλα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν,